οι εργασίες να καταλήξουν σε κάποιο συμπέρασμα και θα προσπαθήσω να βάλω ορισμένα πράγματα σαν έναν τρόπο μιας αποκριστάλλωσης. Τα προβλήματά μας, η κατοχύρωση του κλάδου απέναντι σε μια επέλαση κυβερνητική, έτσι, και θα πω πιο κάτω πώς βρίσκεται, δεν μπορεί να διασφαλιστεί με κάποια σημείωση σε κάποιο νόμο, σε κάποιο άρθρο. Όχι ότι θέλω να το υποτιμήσω, έτσι. Αλλά αυτό που θα κρατήσει ζωντανό τον κλάδο είναι πώς απέναντι σε σημαντικά προβλήματά του, τι στάση θα κρατήσει το ΦΕ. Δηλαδή, το θέμα της φορολογίας. Εδώ υπάρχουν νούμερα τα οποία είναι συγκλονιστικά. 37 δισεκατομμύρια ευρώ μέτρα αύξησης των εσόδων πάρθηκαν από το 2010 μέχρι σήμερα. Σωστός αυτό που λέει ο συνάδελφος. Οι ελληνικές κυβερνήσεις όλες, έτσι, και η αριστερά και η δεξιά και το ΠΑΣΟΚ, ψήφισαν μέτρα ύψους 72,6 δισεκατομμυρίων ευρώ. Αυτά βέβαια δεν τα πληρώνει το μεγάλο κεφάλαιο, δεν τα πληρώνουν οι εφοπλιστές, δεν τα πληρώνουν οι μεγαλοτραπεζίτες, τα πληρώνουν οι μισθωτοί, οι συνταξιούχοι και οι αυτοαπασχολούμενοι. Εμείς, στο θέμα του φορολογικού, θα βάλουμε το ζήτημα του προσωπικού αφορολόγητου των 12.000 ευρώ για όλους. Θα δεχτούμε τη μείωση από τώρα από τα 8 στα 5 που είναι μόνο για τους μισθωτούς και τους συνταξιούχους. Θα ζητήσουμε να υπάρχουν περισσότερες κλίμακες με προοδευτικούς συντελεστές και να φορολογούνται όλα τα εισοδήματα με την ενιαία κλίμακα. Αυτά είναι ερωτήματα σοβαρά. Οι απαντήσεις που δίνει το ΦΕ εμένα δεν με καλύπτουν. Γιατί η απάντηση που λέει στις προτάσεις της 19 Σεπτεμβρίου, τη νούμερο 3, ότι άμεση δημιουργία επιτροπής που θα διορθώσει τα κακώς κείμενα και τις τρευλώσεις που υπάρχουν στους δύο νόμους 4172 και 4174 με συμμετοχή της ΠΟΦΕ, νομίζω ουσιαστικά αφήνει ότι αυτά τα ζητήματα τα φορολογικά εμείς τα αποδεχόμαστε. Στο θέμα το ασφαλιστικό, που είναι ένα σοβαρό ζήτημα, εμείς θα αποδεχτούμε τις υπάρχουσες εξοδοτικές εισφορές. Θα δεχτούμε τις μειώσεις των συντάξεων. Θα δεχτούμε το όριο των 67 ετών για να βγει κάποιος στη σύνταξη, που θα είναι 384 εθνική και ανταποδοτική του από πάνω, και που σημαίνει η ανταποδοτική θα υπολογίζεται στο 41% των ασφαλίσιμων αποδοχών για να πάρουν στο τέλος τι, 100 και 200 ευρώ παραπάνω. Η μείωση των δαπανών για την υγεία, την παιδεία, εμείς αυτές θεωρούμε ότι καλώς γίνονται για να εξοφληθεί το χρέος. Το χρέος δεν το δημιουργήσαμε εμείς για να το πληρώσουμε. Από εκεί και πέρα, τα λέω σε συντομία γιατί δεν θα με κόψουνε. Με τις ελεκτικές εταιρείες. Έτοιμοι ήμασταν. Ναι, με τις ελεκτικές εταιρείες. Μόνο το όριο είναι. Το νομοσχέδιο μιλάει ότι οι ελεκτικές εταιρείες θα κάνουν και λογιστικές και νομικές υπηρεσίες θα παρέχουν. Με κάποιες εξαιρέσεις βέβαια κάποιες χρονικές περιόδους. Εμείς αυτό γιατί το προσπερνάμε. Θα γίνουμε μήπως εμείς ελεκτικές, άρα εντάξει, ας πούμε μπορούμε σαν λογιστές να παίξουμε και εκεί, άρα δεν μας πειράζει. Αυτό αφήνει τον κλάδο ανυπεράσπιστο στην επέλαση των πολυεθνικών. Αν δεν βάλουμε ένα όριο, ένα μέτωπο αντίστασης, εμείς σε λίγο δεν θα υπάρχουμε. Τώρα λίγο μια κουβέντα για τον οικονομικό απολογισμό. Εγώ νομίζω ότι θα πρέπει να μειωθούν οι συνδρομές, θα πρέπει αυτό να γίνει επί των εγγεγραμμένων και όχι επί των ψηφισάντων, να διαγραφεί το κονδύλι των 10.000 ευρώ σαν προϋπολογισμός για την υποστήριξη της ΠΟΦΕ, γιατί θα αναφέρω για την ΠΟΦΕ, γιατί το λέω αυτό. Και εκλογές νομίζω πρέπει να γίνονται στο Σωματείο, στην Ομοσπονδία με την απλή αναλογική. Να υπάρχει η υπόσχεση που δίνει ο Καμπάνης σήμερα, να υπάρξει συγκεκριμένα, αυτή την ακούσαμε και πέρσι, πέρασε ένας χρόνος και δεν έχει γίνει καταστατική συνέλευση. Ολοκληρώνεται. Αυτά. Να είστε καλά.